Γεια σας παιδιά, Βαγγέλης εδώ. Μετά από αρκετό καιρό που έχουμε να κάνουμε βίντεο, είπα να επιστρέψω με Stardew Valley. Να κλείσω λίγο τη μουσική γιατί είναι ενοχλητική. Ναι, δεν ξέρω, θα κάνουμε εδώ πέρα μια σειρά με Stardew Valley. Πιστεύω να κρατήσει αυτό. Πάμε. Οκ, θα είμαστε male, όχι female. Το skill μας, ξέρω εγώ αυτό. Name. Farm. Τι να ονομάσω τη φάρμα. Τι φάση. Δεν ξέρω τι φάση. Τη φάρμα θα την ονομάσω YouTube. Farm. Favorite things. Τι favorite thing. Όπα. Football. Cats. Θα βάλω... Προτιμώ ναι τις γάτες προτιμάω. Θα βάλω... Αυτή την πορτοκαλί γιατί λένε ότι είναι χαζούλες. Μάτια θα το κάνω μόβ. Που είναι και το αγαπημένο μου χρώμα. Κάποιοι παίζει να το έχετε καταλάβει ήδη. Αυτό. Φάση. Ναι. Με το κεφάλι θα κάνουμε μια τέτοια χωρίστα. Γιατί όχι και αυτό να το κάνω μόβ. Short. Αυτό μοιάζει λες και βγήκε από το Minecraft. Τώρα που λέω Minecraft. Θέλετε να κάνω σειρά με Minecraft. Survival. Θα ήταν ωραία ιδέα. Θα το πάω εδώ πέρα. Σε αυτή τη φάρμα. Βασικά όχι σκυπίτρο. Πάμε. Οκ. Οκ. Οκ, μας λέει να ανοίξουμε αυτό το γράμμα πιο μετά. Που μας έδωσε. Οκ, εντάξει. Εντάξει. Α, οκ, νομίζω μόλις βρήκα ένα κρυφό στοιχείο. Οκ. Κάτι years μετά. Work. Α, εμείς. Τι είναι αυτό. Μα τόσο απαιτητική είναι η Τζοτζακόλα. Α, το γράμμα που μας έδωσε ο παππούς.
Οκ, στην ουσία μας λέει ότι έχει αφήσει ένα κτήμα, ένα σπίτι σε ένα δάσος, σε μια περιοχή που λέγεται Stardew Valley και μας λέει ότι μας το δίνει σε μας. Κάτι τέτοιο. Ο παππούς μας... Stardew Valley 5 minutes. Οκ. Ο παππούς μας, αν δεν το έχετε καταλάβει, έχει πεθάνει. Αυτή τη στιγμή. Ω, ποια είναι αυτή? Ρόμπιν. New home has the right now. Οκ. Α, αυτό είναι το χτήμα. Πρέπει να τα καθαρίσουμε όλα αυτά. Μπρα. Αυτά νομίζω ότι είναι υπερβολικά πολύ πολλά. Α, ο Λούις. Αυτός είναι ο δήμαρχος της πόλης. Από ό,τι κατάλαβα. Πόλης, χωριού, τώρα όπως θες το λες. Καπνίους που έχουν βάλει και τζάκι. Οκ. What the heck. Εντάξει. Αυτό ήταν όλο και όλο. Α, το present είναι αυτό. Δώρο. Όπα. Σιτάρι. Όπα. Χα. Έχουμε κοτόπουλα. Το music. Οκ, όχι music. Τουλάχιστον λίγη. Πρέπει να καθαρίσουμε. Οκ. Λογικά σε αυτό το παιχνίδι τώρα εσείς θα σας είναι σε κάτι δεύτερα που θα το έχω καθαρίσει, ενώ εγώ θα παλεύω στο μοντάζ να το φτιάξω. Οκ. Δείτε ένα μαγικό.
1, 2, 3. Οκ, καθαρίστηκε. Σίγουρα δεν έκατσα στο μοντάζ και το φτιάξα. Και σίγουρα δεν το καταθάρισα όλο επειδή η ενέργειά μου έχει πέσει. Και λογικά πρέπει να πάμε να κοιμηθούμε. Και η πρώτη μέρα περνάει με καθαρισμό, τέλεια. Yes. Οκ.